Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο επεισόδιο. Σήμερα θα κάνουμε κάτι στο εσωτερικό του αυτοκινήτου, συγκεκριμένα με τις κολόνες, τις ζώνες, οι οποίες θα τις ντύσουμε με καινούργια δερματίνη. Έχουμε ήδη αφαιρέσει τα πλαστικά κολονάκια από το αυτοκίνητο, τα οποία μου τα βγάλε ο Χρήστος. Όποιος βλέπει τα άλλα επεισόδια έχει δει το βίντεο που βάλαμε τα Powerflex. Η μόνη διαφορά από αυτές τις κολόνες, σε σχέση με τις άλλες που είναι η πίσω και η μπροστά, είναι ότι η μεσαία κολόνα έχει ένα κομμάτι που κουνιέται. Ο λόγος είναι ότι περνάει ζώνη μέσα από αυτό και ρυθμίζει στο ύψος, στην ουσία που θα είναι η ζώνη. Και επίσης, για να αφαιρέσεις αυτό το πλαστικό πρέπει να λύσεις και τη ζώνη στο κάτω μέρος. Ώστε πάμε να το ντύσουμε. Θα ντύσουμε αυτά εδώ πέρα τα κομμάτια. Εδώ πέρα το έχω βγάλει, σε αυτό δεν το έχω βγάλει. Ώστε ναι, σήμερα θα τα ντύσουμε αυτό εδώ πέρα το ύφασμα. Ώστε σήμερα θα τα ντύσω εγώ, θα μας τα ντύσει εδώ πέρα η Λόρα. Hello. Τελειώσαμε το πρώτο, πάμε τώρα το δεύτερο. Τώρα που είναι έτοιμα, έχουμε ξαναβάλει το εσωτερικό κομμάτι στη μία κολόνα, πάμε να το βάλουμε στην άλλη. Η πλευρά με τα μικρά δοντάκια πιέζεται τελευταία.
Η κολόνα πιάνει σε 2 σημεία στο κάτω μέρος και μετά σε 2 σημεία στο πάνω μέρος, όπως εδώ που δεν την έχουμε βάλει ακόμα.